Περιμένει εδώ πέρα το σκουπίδι. Άντζι! Τι λέει? Άλλη μια μέρα στην προπόνηση. Πηγαίνουμε προπ με τα αλάνια εδώ. Φόρσες ρε. Ναι, 100 είναι. Οδεύουμε ακόμα στην προπ. Τα κάμανα μου. Εμείς τα κάμανα όλα. We arrive in the spot. In the spot, μέσα. Οι φίλοι μας κάνουν προπόνηση. Ο ένας με άνθρας, ο άλλος με νάμι. Cheers! Support the community ρουχισμού. Όπα! Hey! Δεν μπορώ να ανέβω, μάγκες. Έτοιμος. Όχι. Γαμίσου, Αλέξη, έχεις γαμίσει. το έχεις κάνει. Όντως. Έτοιμος. Μπράβο ρε. Πολύ περίεργο. Με πήρε, επειδή πατάω έτσι, δεν μπορώ να πάω side flip και με παίρνει υπερστροφής. Θα πας για το front flip, φίλε. Σου αφήσει. Εντάξει. Με βλέπω. Ναι! Συνεχίζει! Λοιπόν, τελειώσαμε από εδώ το spot, next spot. Μας αποχαιρετάει ο Μάκης. Θέλω να δείξω λίγο τα roll. Θέλω να δείξω λίγο το roll grinder μάλλον. Απίστευτο. Και την ακραία δουλειά του τατού. Μαχ, sponsorship. Nice. Και το κόψε και όλο στο μέση. Ναι, νόμιζα ότι θα κάνεις ένα bounce. Όχι, το βλέπω όλο στον αέρα. Χαλαρά, χαλαρά. Ναι. Μπράβο ρε. Εσύ που το κομίταρες πρώτος θα κερδίσεις αυτό. Ευχαριστώ. Και εσύ που το κομίταρες δεύτερο θα κερδίσεις αυτά τα σανατάρια.
Ωστή, ήθελα το chain. Το chain μου λάμπει σαν να είναι χρυσός, μπρο. Θέλω να το flip. Δώστο. Καλό. Ναι, το έχεις. Έφυγα τώρα, καλά, εντάξει. Δεν μπορώ να το κάνω over σε άλλο. Πες κάτι στο vlog, ρε Σεντάκη. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Μάκης. Μου αρέσουν πολύ τα λαχανικά και τα φρούτα και πρέπει να φύγω. Πρέπει να πάω να κολυμπήσω στο θερμαϊκό γιατί κάνει καλό για τις αρθρώσεις μου και αντί. Έφυγες. Το βάλε. Ξανακάντε. Οι δύο πλευρές Θεσσαλονίκης, παιδιά. Κατάμαυρος ουρανός, καταγάλανος. Τα φιλαράκια μας. Γιάννη Βερτσάτσι σκάει στο σποτ. Ήρθε ο δάσκαλος των παιδιών από την Κατερίνη. Καλησπέρα φίλοι μου. Ωρε πούστη. Ωρε μαλάκα. Θα το βάρω στο κλαμπ. Fucking death. Ο μπρο. Fucking died, μαλάκα. Nigga fucking died. Ο μπρο έφαγε 100 impact. Έτσι και από εδώ δεν είναι πιο ωραίο. Θα σε σκοτώσω. Σε βάλω να φας τα αίματά σου. Το σκότ σου. Και θα σε σκίζω με το μαχαίρι λίγο την κοιλιά και θα σου φύγα. Και μετά θα στο χώσω και στον κόλο και όχι έτσι. Θα μπει στο πλάι, ο κόλος θα ανοίξει έτσι. Αυτός, παιδιά, είναι η φωνή πίσω από όλα αυτά τα χίλια σχόλια. Nice! You're a beast, man! Καλώς. Έλα ρε μαλάκα. Μ' αρέσει αυτό που είπες. Θες και τα παπούτσια μου? Με τη σκέι. Ποιος φοράει τέτοια? Ο Μπέντς. Αυτά φοράει. Yep. Είναι για να το κάνει. Ισχύει. Από εδώ μπαίναμε. Και δεν μπορούμε πλέον. Και γιατί αυτό κλείσαν. Το κλείσα εδώ μέσα. Μην νευριάζεις. Μην νευριάζεις. Γαμίσει. Είναι το στυλ του. Είναι, πώς λέει. Τι είναι για αυτό, fashion. Τον πήρε το τέτοιο. Ω, μαλάκα. Ναι.
Λοιπόν, δεν είμαι και πολύ χαρούμενος, αλλά κουράστηκα. Μην κλαις. Όλα καλά θα πάνε. Δεν λέω. Δείξε το χέρι μου πως σε πιάνω. Όλα καλά θα πάνε. Τι με κοιτάς. Wake up. Χάσαμε τον Άλεξ, μαλάκα. Backflip! Say something to the camera. Δεν μιλάω αγγλικά, συγγνώμη. Τι μου είπες? Πες κάτι στην κάμερα. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. Ναι, εκεί. Κάπου θα δω. Πάμε, Άλεξ. Πάμε. Push! Πολύ αργά. Κουί! Πρέπει να το ξανακάνω. Ωραίο front. Push! Done το vlog. Παιδιά, τελείωσε άλλη μια υπέροχη μέρα στη Θεσσαλονίκη. Πάλι τρως ρε πούστη. Μπρο, Και εσύ τρως. οι άνθρωποι δεν μπορούν να ζήσουν άμα δεν φάνε. Το καινούριο sponsor του Όχι, Άσπρο. όχι, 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 sponsor. Θα φάω. Γιολάντα. Όχι κολλάμπατσι, γιολάντα. Μια δήλωση στο vlog. Δεν μου αρέσει ο αέρας. Ούτε εμένα. Χαϊάκι, μου χαλάει το μαγιάκι με αυτό το καπέλο. Μια δήλωση στο vlog, βασικά όχι, κάνε για το vlog, κάνε για το vlog. Α, κλείσιμο. Ξανά, μπράβο.